Πρέπει να σας πω ότι ο Κώστας Τσίμας που μιλάει ήταν υποδιοικητής της ΔΕΗ, αείμνηστος πια, και βουλευτής του Πασόκ στην Καβάλα. Άνθρωπος που ήξερε τα πράγματα. Ακούστε τον με ενδιαφέρον. Ότι καταπιάζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα κτλ. Έλληνας δεν είστε? Έλληνας πολίτης, οπωσδήποτε, ναι. Έλληνας? Πολίτης. Το γένος Μακεδόνα. Το γένος Μακεδόνα. Ομολόγησε ότι δεν είναι Έλληνας. Προς τι λοιπόν οι θεατρικές προηγούμενες διαμαρτυρίες? Ομολόγησε ότι δεν είναι Έλληνας. Ναι, αυτό είναι τι παραπάνω είπα εγώ? Δεν είναι, Μακεδόνας είναι. Δεν είναι Έλληνας. Αυτοί είναι οι άνθρωποι και είναι τσιράκια και μισθοδοτούμενοι του George Soros. Αυτό περιέχεται σε έγγραφο. Δεν γνωρίζω, πάλι ψεύδεστε. Δεν έχει σημασία, τα εμβάσματα έρχονται. Αυτό το έγγραφο είναι της εσωτερικής μακεδονικής επαναστατικής οργανώσεως ΒΜΡΟ και λέει μεταξύ των άλλων ότι αυτοί όλοι χρηματοδοτούνται και βοηθούνται από το Αμερικανικό Ίδρυμα George Soros. Αυτή είναι. Κάποιοι σας κατηγόρησαν ότι είστε πράκτορας των Σκοπιανών. Ποιος το λέει? Το είπε αυτό και με γύρισε τις παπουτσάκες, συγγνώμη. Θα ήταν τις παπουτσάκες ανοησίες. Γιατί είμαι πράκτορας των Σκοπιανών? Όταν ζητάω εγώ αυτό που το λέω και παντού όπου πάω. Και στη Μακεδονία μέσα που θα πάω και στην Ευρώπη που πάω, στους διεθνούς οργανισμούς που πάω, και πέρυσι που πήγαμε στο State Department με το Βοσκόπουλο ήμουν και εγώ. Τα είπαμε εκεί, συζητήσαμε με κογκρεσμένους, σενάτορες εκεί πέρα, τα είπαμε. Αυτά που λέω τα λέμε και εκεί πέρα. Με ντοκουμέντα, δεν τα λέμε αυτά. Η Ιερά Σύνοδος τον είχε καθαρίσει από το 1993, αλλά και ο Τσαχνιάς αρνιόταν να βγάλει τα ράσα του Έλληνα παπά και κυκλοφορούσε για πολύ καιρό στην Αριδαία, στην Έδεσσα και στο Κιλκής, σαν αρχιμανδρίτη. Και βεβαίως ένας ρεπόρτερ σαν τον Κώστα το Χαρδαβέλα, που δεν αφήνει ούτε βελόνα να πέσει κάτω, το παρακολούθησε τον παπά Τσακνιά. Και φτάσαμε και στο σήμερα. Και αυτά που είδατε τα τελευταία πλάνα είναι σημερινά του παπά Τσακνιά, ο οποίος συνεχίζει τις προκλήσεις του απέναντι σε εμάς. Για να τον δούμε. Αποκάλυψη νούμερο 4. Τελεσίγραφο Μακεδόνων σε 8 Μητροπόλεις. Το τελευταίο σκύρτημα του Παπατσαρκνιά έγινε 5 μήνες μετά την προβολή της εκπομπής μας στον Αθήνα του Κόσμο, δηλαδή στις 20 Φεβρουαρίου του 2003. Τότε 8 Μητροπολίτες της Βόρειας Ελλάδας δέχονται μια προκλητικότατη και ηταμή επιστολή από τον Παπατσαρκνιά, από την Μακεδονική Ορθόδοξη Εκκλησία, όπως γράφεται στο έγγραφό του, όπου ούτε λίγο ούτε πολύ ο Παπατσαρκνιάς υποστηρίζει τα εξής. Τον Οκτώβριο 1912 ο γρεκικός στρατός κατέλαβε ευνηδιαστικά την Αιγαιακή Μακεδονία και εξεδίωξε βία τους Βούλγαρους Μητροπολίτες και ιερωμένους, προσαρτώντας αυθαίρετα τις αποκαλούμενες νέες χώρες στο βασίλειο των Γρεκών. Έκτοτε οι Μητροπόλεις της Αιγαιακής Μακεδονίας περιήλθαν στην κυριαρχία του γρεκικού κράτους και υπάρχονται τυπικά στο Ορθόδοξο Πατριαρχείο Ισταμπούλ. Από το 1928 όμως διοικούνται ουσιαστικά από την Γρεκική Εκκλησία, την οποία εκπροσωπείται. Για τις παρούσεις και εντός 6 μηνών από σήμερον σας καλούμε, όπως εγκαταλείψετε τα ιστορικά εδάφη της γρεκοκρατούμενης Αιγαιακής Μακεδονίας μαζί με όλο τον γρεκικό κλήρο και παραδώστε τις Μητροπόλεις που κατέχετε αυθαίρετα από το 1912 στους εκπροσώπους της Ορθόδοξης Μακεδονικής Εκκλησίας που θα σταλούν από την Οχρίδα. Η παραπάνω πράξη αποχώρησης, την οποία υποχρεούστε να εκτελέσετε άμεσα και αναντήρητα, αποτελεί εντολή του Παναγιώτατου Αρχιεπισκόπου Οχρίδας και Πάσης Μακεδονίας κυρίου Στέφανου, μετά από έγκριση και προτροπή του ηγέτη και καθολικού αρχηγού του χριστιανικού κόσμου Πανηρωτάτου Ποντίφικα και Παπαρόμης Ιωάννη Παύλου Β. Ο Ελαίο Θεού Νικόδημος, υπογραφή Νικόδημος Τσαρκνιάς, Επίσκοπος Αιγαιακής Μακεδονίας. Η προκλητική και η ταμή αυτή επιστολή κοινοποιείται στην Αγία Έδρα, κράτος του Βατικανού στην Ιταλία, στον Αρχιεπίσκοπο Οχρίδας και Πάσης Μακεδονίας, στους προκαθημένους όλων των Βαλκανικών Πατριαρχείων και στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών στην Ελβετία. Πρέπει να τονιστεί εδώ ότι ουδέποτε ο Αρχιεπίσκοπος Οχρίδας και βεβαίως ο Πάπας της Ρώμης έδωσαν τέτοια έγκριση για την επιστολή αυτή στον Νικόδημο Τσαρκνιά.
Να δούμε τώρα ποιο ήταν το αποτέλεσμα της αποκάλυψης για τσαρκνιά και ουράνιο τόξο που έκανε η εκπομπή Αθέατος Κόσμος το Σεπτέμβριο του 2002. Από το πρωί της περασμένης Τετάρτης που επέστρεψε στο σπίτι του στην Αριδαία ο κ. Νικόλαος Τσαρκνιάς, άρχισε πάλι να βυσοδομεί κατά της ελληνικής πολιτείας. Ζήτησε ραντεβού με την Αμερικανίδα πρόξενο στην Θεσσαλονίκη και ετοιμάζει τις βαλίτσες του για Στρασβούργο και την Ουάσιγκτον, προκειμένου να εξαπολύσει τη νέα του ανθελληνική επίθεση για δίθεν τρομοκρατία που ασκείται από την ελληνική κυβέρνηση στους μειονοτικούς Μακεδονίας και Θράκης. Όλα αυτά φυσικά έχουν κάνει τον Τσαρκνιά να έχει αποθρασιθεί τελείως και να βάζει ακόμα και θέμα τζάμιδων για την Ελλάδα. Τι σχέση έχω με το Πελοπόννησο? Τι σχέση έχω? Που χορεύει ένα καλαματιανό? Και το τσάμικο που το λέτε δικός και δεν είναι δικός. Τους τσάμιδες τους διώξατε. Το χορό το κρατήσατε, τους τσάμιδες τους διώξατε. Δεν τους θέλετε. Και τώρα τους λέτε αυτό. Εγώ έχω δει στους τσάμιδες τι έχουν κάνει οι Έλληνες. Τα έχω δει όταν έγινε η συνάντηση του ΑΣΕΚ που πήγε ο Κλίντον τότε. Είχαν εκεί ολόκληρο αυτό. Τα έσχη που είχαν κάνει, όπως εκεί πέρα. Τις σφαγές που είχε κάνει η ελληνική αυτή τότε.